Κωστάκη. Ο Κονέο Αραούχο 3-0. Συνήθως είναι εκτός περιοχής, δεν έχει τελική στο μάτς. Η πρώτη μετά από 11 λεπτά αγώνα στο δεύτερο ημίχρονο πάει στα δίχτυα για τον Αραούχο, τέταρτο γκολ στο πρωτάθλημα. Λιβάγια κέρδισε τη φάση, το πλασέ 2-1. Ο Αραούχο σκοράρει στο 53. Η ΑΕΚ καταφέρνει να απαντήσει άμεσα και να ξαναπάρει προβάδισμα στο μάτς. Να δοκιμάσει το δεξί του πόδι, μοιάζει να πονά. Του ζήτησαν να κάνει υπομονή μέχρι το ημίχρονο από τον πάγκο της ΑΕΚ. Μοίρασε στον Μπακασέτα τώρα. Αυτό συνέκλεινε ωραία. Πέρασε ξανά στον Κροάτι. Έφερε μπροστά ο Μπακασέτας με τα κουνάκι. Ο Αραούχο για το 0-3. Το έκανε! Φανταστικό γκολ για την ΑΕΚ. Δημιουργός ο Μπακασέτας, εκτελεστής ο Αραούχο. Ένα ημίχρονο με 3 τέρματα για την κυριαρχία της ΑΕΚ στο Αγρίνιο.